Θα βάψουμε και τα αυγουλάκια μας. Έχουμε πάρει κρεμμυδόφυλλα, φλούδες από τα κρεμμύδια. Θα ρίξουμε ξύδι μέσα. Μεγάλη Πέμπτη σήμερα, σε παραδοσιακό τρόπο. Έχουμε πάρει τις φλούδες από τα κρεμμύδια, κόκκινα και άσπρα κρεμμύδια. Έχουμε βάλει αλάτι και ξύδι και τα έχουμε βάλει πάνω τώρα να βράσει για να μπορέσει να βγάλει το χρώμα και να βαφτούν τα αυγουλάκια μας. Βράσει πρώτα τα αυγά, τα παίρνουμε και τα βάζουμε μέσα στη βαφή αυτή του εμπορίου με ξύδι και αλάτι. Θα τα βγάλουμε τα αυγουλάκια μας όπως βλέπετε εδώ. Θα τα βάλουμε στο φούρνο, εμείς το έχουμε έθιμο εδώ για να κρατήσουν και να δώσουν ένα ωραίο άρωμα. Και μετά θα πάρουμε ένα πανάκι, ένα χαρτάκι με λίγο ελαιόλαδο και θα τα τρίψουμε απ' έξω για να γυαλίσουν. Και του χρόνου με υγεία να είμαστε καλά. Ήδη βράζουν και τα κρεμμύδι με τα κρεμμύδια για να βαφτούν και αυτά, αλλά θέλουν χρόνο παραπάνω όμως.